Καλή σας μέρα, αδελφοί και αδελφές. Είναι χαρά μου που είμαι κοντά σας και αυτή την Κυριακή. Θα διαβάσουμε από το Λόγο του Θεού, από την πρώτη επιστολή του Πέτρου, το πέμπτο κεφάλαιο, τα εδάφια 6 έως 11. Α Πέτρου 5, 6 έως 11. Θα διαβάσω από τη μετάφραση της Βιβλικής Εταιρείας. Ταπεινώστε λοιπόν τους εαυτούς σας κάτω από τη δύναμη του Θεού για να σας εξυψώσει την ώρα της κρίσεως. Αφήστε όλες σας τις φροντίδες Αυτόν, γιατί Αυτός φροντίζει για σας. Να είστε νηφάλοι και άγρυπνοι. Ο αντίπαλός σας, ο διάβολος, περιφέρεται σαν λιοντάρι που βρυχάτε, ζητώντας κάποιον να καταβροχθήσει. Αντισταθείτε του λοιπόν, μένοντας ακλόνητοι στην πίστη σας. Να ξέρετε πως τις ίδιες δοκιμασίες υπομένουν και οι αδερφοί σας χριστιανοί σε όλο τον κόσμο. Ο Θεός όμως, ο οποίος σας μοιράζει τα κάθε λογής χαρίσματα και σας καλεί να πάρετε μέρος στην παντοτινή δόξα Του δια του Ιησού Χριστού, μετά την παροδική σας δοκιμασία θα σας αποκαταστήσει και θα σας δυναμώσει πνευματικά, θα σας στηρίξει και θα σας στερεώσει πάνω σε σωστή βάση. Σ' Αυτόν ανήκει η δόξα και η δύναμη παντοτινά. Αμήν. Ο Κύριος να ευλογήσει τα λόγια Του μέσα στις καρδιές όλων μας. Το θέμα της επιστολής γενικότερα της Α Πέτρου είναι οι δοκιμασίες, είναι οι θλίψεις, είναι τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζανε αρκετές εκκλησίες, απευθύνεται σε αρκετές εκκλησίες που βρισκόντουσαν στην Ασία, στον Πόντο, στη Γαλατία και σε όλη την περιοχή εκείνη. Σε αρκετές εκκλησίες δεν είχαν απαραίτητα διωγμούς εκείνη την περίοδο, ήταν γύρω στο 60 με 62 όταν γράφτηκε αυτή η επιστολή. Ήταν μια δύσκολη εποχή, ήταν ο Νέρονας αυτοκράτορας, αλλά δεν ήταν η διωγμή το κύριο χαρακτηριστικό εκείνη την περίοδο. Αλλά ήταν τα προβλήματα που υπήρχαν, οι θλίψεις που αντιμετωπίζαν, οι προκλήσεις της ζωής, είτε σαν άτομα, σαν οικογένειες και σαν εκκλησίες. Και έρχεται ο Απόστολος Πέτρος να μιλήσει για την εμπειρία του. Πώς αντιμετωπίζεις, να απαντήσει δηλαδή στο ερώτημα πώς αντιμετωπίζεις τις θλίψεις στη ζωή σου, και αυτό που δίνει στο κομμάτι που διαβάσαμε, που είναι το επιστέγασμα, το μήνυμα που δίνει εκείνος, είναι ταπείνωση μπροστά στον Θεό μέσα στις θλίψεις. Τώρα, οι κοινωνίες αλλάζουν, δεν είναι ίδιες εποχές. Τα προβλήματα όμως και οι προκλήσεις παραμένουν παρόμοιες. Πώς οι βιβλικοί ήρωες δεν αντιμετώπισαν απογοητεύσεις από άγχος, από στρες, θυμόσαστε από προβλήματα, από αρρώστιες. Θυμόσαστε την ιστορία του Ιώβ, εμβληματική αυτή η ιστορία του Ιώβ γενικότερα, που έχασε τα παιδιά του, την περιουσία του, την υγεία του, όλα μέσα σε λίγες ώρες. Πόσες τραγωδίες μαζί, πόσες τραγωδίες ακούμε στα δελτία ειδήσεων, συμβαίνουν και απασχολούν και την κοινωνία μας, την ελληνική κοινωνία. Φωτιές, θανατηφόρα ατυχήματα, ιδιαίτερα νέων ανθρώπων, αλλά και μικρότερες προκλήσεις, αποτυχίες, αντιξοότητες μας αγχώνουν, μας φοβίζουν. Το άγχος, ξέρετε, είναι ένα εσωτερικό συναίσθημα φόβου και ερωτηματικών που δεν εξωτερικεύεται πάντοτε ανοιχτά, τουλάχιστον στο αρχικό στάδιο. Κάποιοι μπορεί να αισθάνονται άγχος, χωρίς να το λένε ούτε καν στο διπλανό τους, ούτε καν στην οικογένειά τους. Αλλά όταν εξελίσσεται, το σώμα μας είναι σε συναγερμό, έτοιμο να δώσει μια μάχη. Τις περισσότερες φορές, χωρίς να έχουμε ενσυναίσθηση της κατάστασης. Υπάρχουν διάφορα συναισθήματα άγχους, από το φυσιολογικό, που είναι το πιο απλό και είναι θετικό, έως το νευρωτικό και το βαρύ ψυχιατρικό,
που έχουν διάφορες αιτίες. Μέσα στη βίβλο έχουμε δύο είδη άγχους. Το φυσιολογικό, το δημιουργικό θα λέγαμε, απ' τη μια, και εκείνο που περιέχει φόβο και σοβαρή ανησυχία απ' την άλλη. Είναι για το δεύτερο που μιλάει το κομμάτι που διαβάσαμε. Βίβλος βέβαια δεν είναι ένα επιστημονικό βιβλίο, αλλά περιέχει αλήθειες που ο κάθε άνθρωπος μπορεί να κατανοήσει και να βοηθηθεί στην καθημερινότητά του. Το φυσιολογικό άγχος, σύμφωνα με τη βίβλο, αφορά τη μέριμνα για τους άλλους. Λέει ο Απόστολος Παύλος, η μέριμνα πασών των εκκλησιών, όλων των εκκλησιών. Δεν έχω κανένα ισόψυχο που θα μεριμνήσει για την κατάστασή σας ή να το αυτό υπεραλλήλων μεριμνώσει τα μέλη. Δηλαδή ταυτίζεται το φυσιολογικό άγχος, το απλό άγχος, εκείνο που είναι θετικό κατά κάποιο τρόπο, με τη φροντίδα των άλλων. Υπάρχει όμως ένα άλλο άγχος, αυτό που αναφέρει στην Α Πέτρου στο 5-7 που διαβάσαμε. Όλη τη μέριμνά σας ρίξτε την πάνω σε αυτόν. Μην την κρατήσετε. Ρίξτε την πάνω σε αυτόν. Γιατί? Γιατί δεν είναι καλή. Δεν είναι φυσιολογική. Είναι μια αγχωτική μέριμνα. Οι εκκλησίες που απευθύνουν το Απόστολος Πέτρος αντιμετωπίζουν θλίψεις και πιέσεις για την πίστη τους. Λέει στο 4ο κεφάλαιο, στο 12-13, «Αγαπητοί μου, μην παραξενεύεστε για τη φοβερή δοκιμασία με την οποία δοκιμάζεστε σαν να ήταν κάτι παράξενο. Αντίθετα να χαίρεστε που συμμετέχετε στα παθήματα του Χριστού, γιατί έτσι θα γεμίσετε χαρά και αγαλίαση όταν αποκαλυφθεί η δόξα του». Και ο Πέτρος τελειώνει την επιστολή του στους δοκιμαζόμενους χριστιανούς των εκκλησιών της Μικράς Ασίας με ένα ενθαρρυντικό λόγο. Είστε σε καλά χέρια. Είστε κάτω από το πανίσχυρο χέρι του Θεού, τους λέει. Απλά ταπεινωθείτε κάτω από αυτό το πανίσχυρο χέρι του Θεού. Για ποιο λόγο? Για να είστε ασφαλείς. Ξέρετε, το άγχος μας αντανακλά την εικόνα που έχω για τον Θεό και τις προτεραιότητές μου. Η Εκκλησία του Χριστού δεν είναι ένα κλαμπ ιδεών, ένα πανεπιστήμιο, ένα πνευματικό κέντρο. Η βίβλος, ο Λόγος του Θεού, δεν είναι ένα βιβλίο καλό, ένα best seller για να διαβάζει κάποιος τα καλοκαίρια. Η Εκκλησία είναι μια οικογένεια μέσα στην οποία βιώνεις αυτά που διαβάζεις στη βίβλο, που είναι η βίβλος, το εγχειρίδιο που έχει γράψει ο Θεός για το πώς λειτουργούμε εμείς σαν άνθρωποι και τι σχέδια έχει ο Θεός στη ζωή μας. Το πώς αντιμετωπίζουμε τη ζωή έχει άμεση σχέση με ποιο σύστημα αξιακό και ποιες προτεραιότητες έχουμε. Όταν έρχονται θλίψεις και στενόχωρες καταστάσεις, πώς αντιδρούμε? Νομίζουμε ότι οι καταστάσεις μας οδηγούν σε συναισθήματα και τα συναισθήματα σε ενέργειες. Δηλαδή, χάνω τη δουλειά μου, είναι ένα γεγονός, μια κατάσταση, και αυτό δημιουργεί μέσα μου συναισθήματα φόβου και στρες, και αυτό με οδηγεί σε απόγνωση, σε κατάθλιψη, κλείνομαι στον εαυτό μου, είναι η ενέργεια που κάνω. Δεν είναι έτσι. Ανάμεσα στο πρώτο και στο δεύτερο στάδιο, στο χάνω τη δουλειά μου και με πιάνει στενοχώρια και φόβος, παρεμβάλλεται έστω και ασυναίσθητα το φίλτρο των αξιών μας, το αξιακό μας σύστημα, αυτό που πιστεύουμε, που φιλτράρει το πιστεύω μας κάθε τι που συμβαίνει στη ζωή μας. Σκεπτόμαστε και αξιολογούμε και μετά έρχονται τα συναισθήματα. Δηλαδή, δεν λυπόμαστε για κάτι τέτοιο? Μπορεί να λυπηθούμε, αλλά όχι όπως οι άλλοι, αν έχουμε ένα διαφορετικό αξιακό σύστημα. Η λύπη μας εμποτίζεται και με την ελπίδα, και είναι μια διαφορετική λύπη. Δεν είναι η ίδια που έχουν οι υπόλοιποι. Η ελπίδα στη συγκεκριμένη περίπτωση αλλάζει την ένταση των συναισθημάτων και κατά συνέπεια και τις ενέργειες που ακολουθούν. Για να σκέψουμε στο κείμενο το βιβλικό, στο εδάφιο 6.
Ταπεινώστε λοιπόν τους εαυτούς σας κάτω από τη δύναμη του Θεού για να σας εξυψώσει την ώρα της κρίσεως. Στο κείμενο λέει ταπεινώθητε ουν υπό την κρατεά χείρα του Θεού. Ο Βάμβας παρόμοια χρησιμοποιεί την έκφραση ταπεινωθείτε λοιπόν υπό την κρατεά χείρα του Θεού. Δηλαδή ο Πέτρος τι κάνει εδώ? Προτρέπει τους δοκιμαζόμενους πιστούς της Μικράς Ασίας όχι να προσπαθήσουν να αντιμετωπίσουν τις θλίψεις, όχι να αγωνιστούν, αλλά να ταπεινωθούν, να κρυφθούν κάτω από το πανίσχυρο χέρι του Θεού. Άρα, ο πρώτος λόγος ενθάρρυνσης από την εμπειρία του ο Απόστολος Πέτρος μιλάει σε δοκιμασίες και θλίψεις, ποιος είναι? Νούμερο 1. Ο Θεός, αδελφοί, θα σας τιμήσει. Αυτό τους λέει. Όχι ο Θεός θα σας διασώσει από τη θλίψη, όχι ο Θεός θα σε βοηθήσει να ανέβεις στην ανηφόρα, ο Θεός, τι λέει το εδάφιο, θα σε εξυψώσει. Εσύ που ταπεινώθηκες κάτω από το χέρι του Θεού, μέσα στη θλίψη που όλα τα βλέπεις μαύρα και άγνα, που δεν έχεις ελπίδα, που θα σε εξυψώσει. Αυτό μου θυμίζει, ξέρετε, το Σαμψόν, όταν αντιμετώπισε εκείνο το λιοντάρι και όταν αντιμετώπισε με τη δύναμη του Θεού και τον νίκησε το λιοντάρι και λοιπά και το σκότωσε και πέρασε μετά από κάποιες εβδομάδες από τον τόπο εκείνο, εκεί στο κουφάρι του λιονταριού που το είχαν φάει τα άγρια θηρία, είχε μείνει το κουφάρι του, εκεί είχαν πάει οι μέλισσες και κάνανε κυρίδρα και μέλι και πήρε από εκεί μέλι. Και τότε έβγαλε εκείνο το ένιγμα «Εκ του τρώγοντος εξήλθε τροφή και εκ του δυνατού γλυκύτης». Τι σήμαινε αυτό? Αυτό που ήταν το πρόβλημα, δηλαδή το λιοντάρι που επιτέθηκε, ο Θεός του έδωσε όχι μόνο τη δύναμη να το αντιμετωπίσει, αλλά του έδωσε και κυρίθρα με μέλι να φάει από αυτό. Δηλαδή η θλίψη έγινε ευλογία μέσα. Και αυτό είναι ένα πράγμα που μπορεί να κάνει ο Θεός. Βέβαια, όταν βλέπεις το λιοντάρι, δεν σκέφτεσαι την κυρίθρα με το μέλι που θα φας, έτσι. Όχι, βέβαια. Σκέφτεσαι πώς θα γλιτώσεις από αυτό. Και όταν έχουν οι θλίψεις και τα προβλήματα και οι καταστάσεις οι δύσκολες στη ζωή μας, αυτό που σκεφτόμαστε είναι πώς θα βρεθεί ένας τρόπος να γλιτώσουμε, να βρούμε μια λύση στο πρόβλημα αυτό. Όμως ο Θεός λέει, ταπεινώσου και θα σε εξυψώσω. Θα σου δώσω μέλι από αυτό που τον δυνατό θα εξέλθει γλυκύτητα. Από το λιοντάρι μπορεί να βγει γλυκύτητα. Ναι, αν το αντιμετωπίσεις με πίστη στον Θεό. Έχουν γραφτεί πολλά για το ταπεινώθητε κάτω από το παντοδύναμο χέρι του Θεού, αλλά πολύ λίγα για το εξυψώσει. Ξέρετε, το ταπεινώθητε είναι κάτι, δεν είναι κάτι, μάλλον ερώτημα, είναι κάτι που εμείς κάνουμε, είναι κάτι που εμείς προσπαθούμε, που εμείς φτάνουμε σε αυτό. Η ταπεινότητα, όπως και η πίστη, δεν είναι αποτέλεσμα δικής μας προσπάθειας βοήθειας, τεχνικής αυτοβελτίωσης, αλλά είναι απλά ανταπόκριση σε θεοκή πρωτοβουλία και βοήθεια, όπως είναι και η πίστη. Ο Θεός αντιτίθεται στον υπερήφανο. Η ταπείνωση είναι ανταπόκριση και ταυτόχρονα εντολή και σκοπός. Δύο Απόστολοι αναφέρονται στο ίδιο πράγμα, στην ταπείνωση. Ο Ιάκωβος στο 4:10 λέει «Ταπεινώθητε μπροστά στον Κύριο και θα σας υψώσει». Το ίδιο και ο Πέτρος σε αυτό το ανάγνωσμα που διαβάσαμε. Ταπεινωθείτε λοιπόν κάτω από το πανίσχυρο, από το κρατεό χέρι του Θεού, για να σας υψώσει εν καιρό. Και οι δύο το είχαν πάρει από την Παλαιά Διαθήκη. Είναι από τις Παροιμίες 3:34. Αυτός λέει αντιτάσσεται στους υπερηφάνους, στους ταπεινούς όμως δίνει χάρη. Και οι δυο αντιγράφουν αυτό το κείμενο από τους Εβδομήκοντα, είναι μετάφραση των Εβδομήκοντα αυτή.
Ποιο όμως είναι το πλαίσιο μέσα στο οποίο μιλούν για ταπείνωση? Και οι δυο το κάνουν σαν απάντηση στις θλίψεις και στις διαμάχες. Ο Πέτρος ενθαρρύνει τους πιστούς να ανταποκριθούν με ταπείνωση στις θλίψεις που τους περιβάλλουν. Ο Ιάκωβος είναι διαφορετικό. Στον Ιάκωβο ενθαρρύνει τους πιστούς να ανταποκριθούν με ταπείνωση στις διαμάχες που υπάρχουν μέσα στην Εκκλησία. Το ένα αφορά προβλήματα εξωτερικά και το άλλο προβλήματα εσωτερικά. Άρα σε ό,τι συμβαίνει στη ζωή μας, είτε εξωτερικά από εξωτερικούς παράγοντες, είτε από εσωτερικούς παράγοντες, στεκόμαστε με ταπείνωση κάτω από το κρατεό χέρι του Θεού. Η ταπείνωση είναι αποτέλεσμα της απάντησης που δίνουμε στο ερώτημα «Από πού θα έρθει η βοήθειά μου? Πώς θα βγω από αυτό το αδιέξοδο? Είμαι μπροστά σε ένα αδιέξοδο. Θλίβομαι. Είναι μια κατάσταση δύσκολη». Στα αδιέξοδα, λέει ο Απόστολος Πέτρος, μιλώντας για τα προσωπικά του, τις προσωπικές του εμπειρίες, όταν έφτασε και εκείνος ένα αδιέξοδο με την άρνησή του. Πώς το αντιμετώπισες, Πέτρο? Ταπεινώθηκα μπροστά, κάτω από το κρατεό χέρι του Θεού. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα όταν έκλαιγα πικρά. Δεν διδάσκουμε τους εαυτούς μας να είναι ταπεινοί. Δεν υπάρχει ένα πρόγραμμα που κάνω κάποια βήματα για να γίνω πιο ταπεινός. Υπάρχουν δύο τρόποι ταπείνωσης. Το ένα είναι να μας ταπεινώσει ο Θεός και το δεύτερο είναι αυτό που λέει εδώ, να ταπεινωθούμε εμείς κάτω από το χέρι του Θεού. Ο Εζεκίας, αν θυμάστε την ιστορία, δεν ανταπέδωσε σύμφωνα με τη ευεργεσία του Θεού και υψώθηκε η καρδιά του, γι' αυτό ήρθε η οργή του Θεού στον ίδιο και στο λαό. Όταν το κατάλαβε και ταπεινώθηκε, ο Θεός του συγχώρεσε. Τι πιο όμορφο μέσα στα προβλήματα και στα διέξοδα, στις θλίψεις και στις πιέσεις, είναι να ταπεινώνομαι κάτω από το χέρι του Θεού και να δηλώνω την αδυναμία μου και την αποτυχία μου. Πόσο όμορφα το λέει ο ψαλμοδός. Όταν τον είχαν συλλάβει οι Φιλιστέοι. Όταν με πιάνει τρόμος, αισθανόταν τρόμο ο Δαβίδ. Λέει μια όμορφη έκφραση. Σε σένα εγκαταλείπομαι. Όχι εγκαταλείπομαι, δηλαδή αφήνομαι στα χέρια του Θεού. Δεν έχω εγώ να προσφέρω τίποτα, ούτε δύναμη, ούτε τίποτα. Εγκαταλείπομαι. Είναι, ξέρετε, αυτό το εγκαταλείπομαι είναι η ουσία και η θεολογία του ταπεινώνομαι κάτω από το χέρι του Θεού. Και αυτός που το κάνει αυτό, τι λέει το εδάφιο που διαβάσαμε? Τον υψώνει, τον τιμάει ο Θεός. Κάποιος θα πει, εμείς οφείλουμε να υψώνουμε τον Θεό. Και αυτό είναι αλήθεια. Η λατρεία μας αυτό κάνει, υψώνει τον Θεό. Όμως το σχέδιο του Θεού είναι αυτούς που ταπεινώθηκαν κάτω από το χέρι του να τους εξυψώσει. Δεν θα το κάνουμε εμείς. Ο Θεός θα το κάνει. Και θα το κάνει σύμφωνα με το ρολόι το δικό του, στο χρόνο το δικό του. Δεν έχει καμία σημασία πόσο μεγάλα είναι τα προβλήματά μας, αλλά σημασία έχει σε ποιανού χέρι τα ακουμπάμε. Αυτό έχει σημασία. Δεν θα κοιτάμε τα προβλήματά μας, θα κοιτάμε σε ποιανού χέρι τα ακουμπάμε. Μια μπάλα μπάσκετ, αν πάει να αγοράσει κανείς, έχει στα χέρια μας πόσο? 20 ευρώ. Σε όλα τα χέρια έχει 20 ευρώ? Όχι. Τα χέρια του Αντετοκούμπο έχει 50 εκατομμύρια ευρώ. Δεν είναι ίδια τα χέρια, έτσι, είναι διαφορετικά χέρια. Στα χέρια του παντοδύναμου Θεού μπορεί κάποιος να εμπιστευθεί το όποιο πρόβλημα, μεγάλο ή πολύ μεγάλο. Άρα η πρώτη τροπή για τους φοβισμένους, για τους στρεσαρισμένους πιστούς των εκκλησιών της Ασίας είναι ταπεινωθείτε για να σας τιμήσει ο Θεός. Και υπάρχει αυτό στο έκτο εδάφιο. Στο έβδομο εδάφιο, μια άλλη υπόσχεση. Ο Θεός όχι απλώς θα σας τιμήσει. Ο Θεός θα σας φροντίσει. Υπάρχει ένα όμορφο εδάφιο στον Ισαΐα
το οποίο το έχουμε βάλει σαν φιλοσοφία, σαν στρατηγικό σχεδιασμό και στη διακονία που υπηρετώ, στη Λοΐδα, που λέει «Εγώ σας φρόντισα από την κοιλιά της μάνας σας και σας ανέλαβα από τη στιγμή που ήρθατε στον κόσμο». Αυτό το λέει ο Θεός. «Ωσότου να γεράσετε, εγώ θα παραμένω ίδιος». Εσείς θα γερνάτε, δεν θα είστε ίδιοι, δεν θα έχετε ίδιες δυνάμεις. Εγώ όμως θα παραμένω ίδιος σε αυτό. «Και ωσότου ασπρίσουν τα μαλλιά σας, εγώ θα σας κρατώ. Εγώ σας έφτιαξα. Εγώ θα σας φροντίζω. Βοήθεια θα σας δώσω και λυτρωμό». Δεν είναι υπέροχο αυτό? Οι πιστοί που απευθύνει το Απόστολος Πέτρος είναι πιεσμένοι. Είναι, όπως είπαμε, στρεσαρισμένοι. Είναι ενδεχομένως απογοητευμένοι. Και δίνει τις υποσχέσεις του Θεού. Θα σε υψώσω. Πώς να υψωθώ? Εγώ είμαι πιεσμένος από παντού. Θα σε υψώσω. Και όχι μόνο θα σε υψώσω. Θα σε φροντίσω. Θυμόσαστε τον Ηλία. Τα έβαλε με 450 προφήτες του Βαάλ. Είχε ολόκληρο το λαό Ισραήλ απέναντί του. Η προσευχή του είχε σαν αποτέλεσμα να κατέβει φωτιά του Κυρίου και να κάψει το θυσιαστήριο. Και μετά ο Ηλίας φοβήθηκε τις απειλές της Ιεζάβελ. Αγχώθηκε, στρεσαρίστηκε, οδηγήθηκε σε βαριά κατάθλιψη, ήθελε να πεθάνει και πήρε τα βουνά, έφυγε στην ερημιά, να μην βλέπει κανένα, ζήτησε από τον Θεό να πάρει τη ζωή του και ο Θεός τον φρόντισε, του έδωσε ύπνο, έστειλε τον άγγελό του να του ψήσει μια λαγάνα σε ξυλόφουρνο και να κανάτι δροσερό νερό εκεί στην έρημο. Η υπόσχεση του Θεού που μοιράζεται ο Πέτρος είναι ο Θεός θα σας φροντίσει. Ο Θεός φροντίζει τους δικούς του, αυτούς που είναι απογοητευμένοι, αυτούς που ταπεινώνονται κάτω από το χέρι του Θεού. Ήταν η προσωπική εμπειρία του Πέτρου. Θυμόσαστε εκεί στην ακρολιμνιά της Τιβεριάδας. Θυμόσαστε, τάισε τον Πέτρο και τους άλλους μαθητές. Και αφού τέλειωσε, άρχισε την κουβέντα με τον Πέτρο, γιατί ο Πέτρος είχε ανάγκη. Ο Πέτρος είχε πει τα μεγάλα λόγια. Ο Πέτρος είχε αρνηθεί τον Κύριο και άρχισε την κουβέντα. Και τι έγινε εκεί? Τον δέχτηκε, τον αγκάλιασε, τον σήκωσε, του στερέωσε τα βήματα. Ο ταπεινωμένος Πέτρος, ο απογοητευμένος Πέτρος, ο δακρυσμένος, ο στρεσαρισμένος Πέτρος δέχεται την πατρική αγκαλιά, την πατρική φροντίδα. Αυτή την εμπειρία ο Πέτρος με τον Κύριο τη δίνει για ενθαρρύνει τους δοκιμαζόμενους πιστούς της Ασίας. Αφήστε όλες σας τις φροντίδες σε Αυτόν, γιατί Αυτός, όλες τις μέριμνες σας σε Αυτόν, γιατί Αυτός φροντίζει για σας. Είναι αυτό που λέγανε οι παλιοί, έχει ο Θεός. Αλλά όχι απλώς έχει ο Θεός. Ο Θεός φροντίζει. Θα πει κάποιος, θα προσπαθήσω, θα τα καταφέρω μόνος μου. Είναι ο δρόμος που πολλές φορές χρησιμοποιούμε της αυτάρκειας. Αυτό είναι μια θηλιά, ξέρετε, η αυτάρκεια. Μπορεί να καταφέρεις κάποιες φορές, αλλά κάποιες στιγμές μπορεί να σε οδηγήσει σε απόγνωση και σε βαριά κατάθλιψη. Η πιο ασφαλής λύση είναι να αφεθείς κάτω από το παντοδύναμο χέρι του Θεού. Να αφεθείς στη φροντίδα του Θεού. Με άλλα λόγια, να αφεθείς στη χάρη του Θεού. Οι αγχωτικές καταστάσεις, τα πιεστικά προβλήματα βοηθούν να ταπεινωθούμε, γιατί νιώθουμε ανεπαρκείς. Αυτό μπορεί να είναι και καλό. Δεν είναι αρνητικό αυτό. Αρκεί να μην αφήσουμε τις μέριμνες να ριζώσουν μέσα μας. Αλλά όπως λέει το κείμενο, πάσαν τη μέριμνα ημών επιρρήψαντες επ' αυτόν. Ρίξτε τη πάνω του, επειδή αυτός φροντίζει για σας. Πώς ελευθερώνομαι από τη μέριμνα και το άγχος?
Ο Πέτρος λέει όταν τη ρίχνω πάνω στον Θεό. Δεν κρατάω αυτό το βάρος, δεν το σκέφτομαι μέρα νύχτα και μένω άγρυπνος. Την ξεφορτώνω στους ώμους του Θεού. Ξέρετε, η χριστιανική ζωή είναι πάνω απ' όλα σχέση. Δεν είναι απλά κάποιες εντολές. Διαβάσαμε και τώρα θα πάμε μέσα στη εβδομάδα να τηρήσουμε τις εντολές και τους κανόνες που μάθαμε. Υπάρχει ένας δυνατός Θεός που θέλει να έχει σχέση μαζί μας, που θέλει να μας φροντίσει, όχι να μας δώσει μόνο εντολές, αλλά θέλει να μας φροντίσει, να μας βγάλει από τα αδιέξοδα, που θέλει να μας υψώσει. Στις απεξαρτήσεις, το πρόγραμμα των ανώνυμων αλκοολικών έχει 12 βήματα. Υπάρχουν διάφορες ε, επιλογές, εκδοχές, παραλλαγές μάλλον και εκδοχές. Στην αυθεντική εκδοχή, γιατί αυτό το πρόγραμμα των ανώνυμων αλκοολικών, τα 12 βήματα, είναι μια χριστιανική κληρονομιά. Κάποιοι πιστοί άνθρωποι το ξεκίνησαν αυτό. Το πρώτο βήμα λοιπόν που είχαν βάλει, αναγνωρίζουμε ότι είμαστε ανίσχυροι στη δύναμη του αλκοόλ. Το δεύτερο βήμα, πιστεύουμε ότι ο Θεός θα μας βοηθήσει να επανακτήσουμε την ψυχική μας και πνευματική υγεία. Πίστευαν στη χάρη του Θεού οι διτές των ανώνυμων αλκοολικών, που ίσως μπορεί να φροντίσει ο Θεός την ψυχική και πνευματική τους υγεία. Ήταν μια χριστιανική οργάνωση, λέγανε η ομάδα της Οξφόρδης αυτή. Στο αδιέξοδο του αλκοολισμού και των εξαρτήσεων, οι πιστοί αυτοί οι άνθρωποι πρότειναν την πίστη σε έναν Θεό, ο οποίος εκτός των άλλων φροντίζει ανθρώπους εξαρτημένους, ανθρώπους μπερδεμένους μέσα στα προβλήματα της αμαρτίας και της ζωής αυτής, που δίνει τη χάρη του σε απογοητευμένους και χωρίς ελπίδα ανθρώπους. Ένας Θεός πατέρας που φροντίζει όπως την ιστορία του ασώτου γιου. Τι κάνει, που σηκώνει την τροπή του ασώτου, περιμένοντας, τρέχοντας, τον συναντά, τον αγκαλιάζει, τον φυλάει, τον συνοδεύει προστατευτικά, περνώντας μέσα από το χωριό, εκεί κάνει πάρτι για αυτόν, αλλά όχι μόνο αυτόν, αλλά και το μεγάλο αδελφό, και εκείνον τον φροντίζει. Βγαίνει να το συναντήσει, να του εξηγήσει υπομονετικά, τρυφερά, παιδί μου, να σου εξηγήσω, να σου πω, σηκώνει στους ώμους την τροπή και των δύο, αγαπά και τους δύο, φροντίζει και τους δύο. Ο Πέτρος προτρέπει τους πιστούς που δοκιμάζονται να ταπεινωθούν κάτω από το χέρι του Θεού, για να τους τιμήσει ο Θεός, να τους εξυψώσει, να τους φροντίσει. Και ένα τρίτο, στο εδάφιο 10, ο Θεός θα σας αποκαταστήσει. Όχι απλώς θα σας τιμήσει και θα σας φροντίσει, θα σας αποκαταστήσει. Ναι, θα περάσετε τη δοκιμασία και μετά ο Θεός θα σας αποκαταστήσει. Ο Πέτρος το είχε ζήσει και αυτό στην ακρολιμνιά της Τιβεριάδας. Ο Θεός τον φρόντισε, τον σήκωσε από εκεί που ήταν πεσμένος, αλλά και τον αποκατέστησε. Εκείνος ο διάλογος που είχε ο Κύριος με τον Πέτρο ήταν ένας θεραπευτικός διάλογος για τον Πέτρο. «Σίμων, γέ του Ιωνά, μ' αγαπάς?» Και ο Πέτρος θα ήθελε απλά ο Κύριος να καταλάβει τη μετάνοιά του. Αλλά ο Κύριος δεν το συγχωρεί απλώς. Προχωράει παρακάτω. Πέτρο του λέει, σε εμπιστεύομαι. Θέλω να σου εμπιστευθώ τα πρόβατά μου. Θέλω να βόσκεις, θέλω να ταΐζεις τα πρόβατά μου. Κύριε, με συγχωρείς? Όχι απλώς σε συγχωρώ. Όχι απλώς θέλω μαζί να περπατήσουμε τώρα χέρι-χέρι. Θέλω εσύ να διακονήσεις. Θέλω εσύ να είσαι το πρώτο βιολί εκεί στη χοροδία, στην ορχήστρα της πρώτης εκκλησίας. Ποιο να χρησιμοποιήσει? Τον αποτυχημένο, τον αρνητή, τον Πέτρο?
Ναι, εσένα. Θέλω εσένα, Πέτρο, για να μιλήσεις και να πεις τι να τους πω, κύριε, την αποτυχία μου, την άρνησή μου, τα δάκρυά μου. Ναι, τάισέ τους. Και αν βλέπουν έναν Πέτρο που ο Κύριος τον αποκαθιστά, τότε παίρνουν ελπίδα, τότε μπορούμε και εμείς, ο στηριγμένος πια Πέτρος, ο θεμελιωμένος στο Χριστό Πέτρος, θα γίνει αυτός ο Πέτρος που ξέρουμε, που ο Κύριος τον χρησιμοποιεί και φέρνει με ένα κήρυγμα. Αυτός ο άνθρωπος που δεν είχε ιδιαίτερη μόρφωση και λοιπά, με ένα κήρυγμα 3.000 ψυχές και με ένα δεύτερο κήρυγμα άλλες 5.000 ψυχές, ο Κύριος τον εμπιστεύεται. Πέτρο, θα με δοξάσεις ακόμα και με το θάνατό σου. Όταν ήσουν νεότερος, έδαινες τη ζώνη σου και πήγαινες όπου ήθελες εσύ. Όταν όμως γεράσεις, σε βεβαιώνω πως θα απλώνει άλλος τα χέρια σου. Κάποιος άλλος θα σε ζώσει και θα σε πάει εκεί που δεν θέλεις. Ένας άλλος Πέτρος, αλλαγμένος, ανακαινισμένος. Όχι ένας θαλασσινός Πέτρος. Όχι ένας Πέτρος που κινιόταν όπως τα κύματα, αλλά ένας Πέτρος, πέτρα πραγματική. Όταν ο Ηρώδης φώνευσε τον Ιάκωβο, τον αδελφό του Ιωάννη, μετά από λίγο συνέλαβε τον Πέτρο και τον φυλάκισε. Ο Πέτρος που φυλάκισε δεν είχε καμία σχέση με τον Πέτρο που έλεγε μεγάλα λόγια, που έκοβε αυτιά, που. Το πρώτο βράδυ στη φυλακή, ο Πέτρος τι έκανε? Κοιμήθηκε. Είχαν φωνεύσει τον Ιάκωβο και ερχόταν η σειρά του. Για τον ίδιο λόγο ήταν και εκείνο στη φυλακή. Για σκεφτείτε λίγο, εγώ τουλάχιστον στη φυλακή, αν ήμουν για αυτό το λόγο, δεν θα κοιμόμουν εκείνο το βράδυ. Μπορεί να προσευχόμουν, μπορεί να έκανα διάφορα πράγματα, αλλά όχι και να κοιμηθεί. Λοιπόν, ο Πέτρος ξέρουμε ότι κοιμήθηκε γιατί ο άγγελος το σκούτησε και τον ξύπνησε. Γιατί κοιμήθηκε? Γιατί είχε απόλυτη εμπιστοσύνη στον Κύριο του. Είχε απόλυτη εμπιστοσύνη σε αυτή την κατάσταση τη δύσκολη, την άσχημη κλπ. Ήξερε ότι είναι στα χέρια του Θεού. Ο Κύριος τον υψώνει, ο Κύριος τον φροντίζει, ο Κύριος τον αποκαθιστά, τον στερεώνει, τον ανακαινίζει. Δεν είναι ο ίδιος ο Πέτρος μετά τη συνομιλία του με τον Κύριο. Τη νύχτα των αρνήσεων έκλαψε και μετάνιωσε. Ταπεινώθηκε κάτω από το κρατεό χέρι του Θεού. Ο Θεός τον σήκωσε από εκεί που ήταν πεσμένος. Τον φρόντισε. Μοίρασε το ψωμί και το ψάρι σε όλους, αλλά και στον Πέτρο. Σε εκείνο τον καταπληκτικό διάλογο που είχαν εκεί στη λίμνη, τον στερέωσε και τον αποκατέστησε. «Σίμων, γέ του Ιωνά, μ' αγαπάς περισσότερο από όσα αυτή εδώ?» «Ναι, Κύριε, εσύ ξέρεις πως σε αγαπώ». Δεν του είπε «Πέτρο, σε συγχωρώ, αλλά μην το ξανακάνεις». Του είπε «Πέτρο, σε εμπιστεύομαι. Θέλω να υπηρετήσεις από μια υπεύθυνη θέση. Θέλω να γίνεις ποιμένας για τα πρόβατά μου. Θέλω να βόσκεις τα αρνιά μου. Θέλω να με δοξάσεις με το θάνατό σου». Και ερχόμαστε σε εμάς σήμερα. Πώς μπορώ να ανταπεξέλθω μέσα στα προβλήματα που με πνίγουν? Με συνθλίβουν οι θλίψεις. Μέσα σε πιέσεις που γίνονται αφόρητες. Όταν έχω κάνει λάθη και τα πληρώνω. Όταν η ζωή μου είναι γεμάτη άγχος. Η προτροπή του Λόγου του Θεού σήμερα, η εμπειρία του Απόστολου Πέτρου με την άρνησή του και την τροπή του, τα δάκρυά του, την απογοήτευσή του, μας διδάσκουν, μας προτρέπουν, μας ενθαρρύνουν για ένα καταπληκτικό δρόμο. Ταπείνωση κάτω από το χέρι του Θεού. Στην πιο ασφαλή θέση, ο Λόγος του Θεού διαβεβαιώνει, δεν θα μας αφήσει μόνους μας εκεί, σε αυτό το δρόμο της ταπείνωσης. Θα μας υψώσει Εκείνος, θα μας φροντίσει Εκείνος, θα μας αποκαταστήσει ξανά στα πόδια μας Εκείνος. Η Εκκλησία του Χριστού δεν είχε ποτέ ήρωες. Δεν χρειαζόταν ήρωες. Είχε πάντοτε μάρτυρες. Ξέρετε, η καθοριστική διαφορά ανάμεσα στην ευτυχία
Και στη μακαριότητα είναι η δοκιμασία. Στη μακαριότητα υπάρχει δοκιμασία. Η ζωή έχει μπουνάτσες, αλλά και φουρτούνες. Και οι πιστοί δεν εξαιρούνται από τους υπόλοιπους ανθρώπους και θα δοκιμάσουν και τις φουρτούνες στη ζωή τους. Και η προτροπή του Λόγου του Θεού είναι περικυκλωμένη από ένα τόσο μεγάλο σύννεφο μαρτύρων. Ας τρέχουμε με υπομονή τον αγώνα που είναι μπροστά μας, αποβλέποντας στον Ιησού. Και όταν έρθουν τα δύσκολα, τα διέξοδα, οι απογοητεύσεις, ξέρουμε. Η πιο ασφαλής θέση είναι κάτω από το παντοδύναμο χέρι του Θεού. Ας προσευχηθούμε.